Δεντρογαλιά. Δεντρογαλιά, δηλαδή είναι ένα δέντρο στη Γαλλία. Γιατί ο Παπαγάλος τι νομίζω είναι. Ένας παπάς από τη Γαλλία. Ο οποίος καθοδικά Πόπο. Σε πέρασε τον Τηλεμανιάτη. Συγχαρητήρια. Σε πέρασε, συγχαρητήρια. Το κατάφερες. Το κατάφερε άνθρωπος αυτός. Συγχαρητήρια. Δεν το έχει άλλο, φίλε. Συγχαρητήρια. Το έχεις απαντήσει. Μας πατήσαν 6 φορές. Συγχαρητήρια. Μπράβο, ρε Χρήστο. Ωραία, πού στήριξα. Δεν το περίμενα. Ξεπέρασε τις προσδοκίες μου, να είσαι καλά ρε Χρήστο. Σε ευχαριστώ μη. Όχι το γάμο το κέρατό μου. Βγάζω και το τσαντάκι. Βγάλω και το τσαντάκι, φίλε, πολύ. Μόνο που μιλάω με νεύρα κατευθύνεται προς την είσοδο του τράπεζα. Γιατί δεν θα ξεκινήσω. Όχι. Εγώ δεν μπορώ να έρθω μαζί σας. Δεν έχεις πάρει. Θα δούμε δρόμοι και στο τέλος. Αυτό θα μου πει. Κάτω από στους Σπαρτιάτες που λενόντουσαν πριν τη μάχη. Εγώ θα κρυφθώ μετά, μετά με τον εχθρό. Για να τους βρει ο χάρος καθαρούς. Μέχρι να κάνουν τη μάχη θα έχουν λασπωθεί, θα έχουν γεμίσει αίματα. Γιατί εννοεί το Κύριοι σαν τον Τουβρίλ, να μην πατήσω λάσπη. Θα πεθάνω κύριο. Να στηθώ και να αφήσω τα ρούχα στην άμαξα. Γίνεται και αυτό. Καλύτερο να Έχει σου γίνει και αυτό. Καλύτερο. Έχει γίνει και μάχη με σώμα. Τώρα πάρω μάτι τον κύριο που πάει να κάνει μάχη στην ήμουν. Μόνο λίγο αίμα τους υπάρχει εδώ μέσα, παιδιά. Λέω να δοκιμάσεις. Αυτό το έγραψε. Το θέλω. Το θέλω την δεντρογαλιά, τη θέλω. Έλα, αυτό